centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κυρία Τελιγιορίδου, καλημέρα και σε εσάς. Καλημέρα κύριε Νατσούλη. Γνωρίζετε φαντάζομαι τις εξελίξεις. Το πρώτο κρούσμα στην Καστοριά, ο 53χρονος έχασε σήμερα τη μάχη με την τη μάχη που έδινε όλες τις τελευταίες μέρες στην διασυλλομένο στο ΑΧΕΠΑ. Να πούμε συλληπιτήρια στην οικογένεια και στους οικείους, όπως και για τα υπόλοιπα θύματα αυτής της πραγματικά πολύ τραγικής επιδημίας. 14 τα κρούσματα στην Καστοριά που σύμφωνα με τον Ιατρικό Σύλλογο Καστοριάς η ιατρική στατιστική λέει είναι τουλάχιστον επί 10. Άρα λοιπόν γύρω μας λένε οι γιατροί κυκλοφορούν πολλαπλάσιοι με τον ιό. Οι εργαζόμενοι ζητούν κλείσιμο το νοσοκομείο. Ο κύριος Κουσουρής νωρίτερα έκλαιγε στην εκπομπή μας και έκανε έκκληση να γίνει αυτό, να απολυμανθεί όλο το νοσοκομείο. Το χαρακτήρισε βόμβα που έχει εκραγεί με ανυπολόγιστες συνέπειες, ζητώντας να ελεγχθεί και όλο το προσωπικό ώστε να μπορούμε να έχουμε μετά το κλείσιμο του νοσοκομείου ένα ασφαλές νοσοκομείο για την πορεία της εξέλιξης αυτής. Ο κύριος Τζικαλάγιας πριν από λίγο στην εκπομπή μας διευκρίνησε ότι ήταν λάθος τελικά η λέξη αποφάσεις για χθες, ήταν εισηγήσεις όπως παραδέχτηκε, ενώ τον ρωτήσαμε για αυτά που γράφεται και στο δελτίο τύπου, απάντησε η κυρία Τελιγιορίδος, κτηνίατρος, ας ασχοληθεί με τα κτίνη της. Λοιπόν, θα μπορούσα πράγματι να ασχοληθώ με τα κτίνη μου. Καταλαβαίνετε ότι μπορώ να δώσω απάντηση σε αυτό, αλλά δεν είναι της παρούσης. Όσον αφορά τώρα για το αν είναι απόφαση ή όχι, ο ίδιος ο κύριος Τικαλάγιας. Το είπε χθες σε συνέντευξή του, το είπε και σε εμάς που κάναμε το ρεπορτάζ. Μα έλεγε και είναι οριστικό. Και μάλιστα έκανε και μία διάλεξη ότι είναι από 2 μέχρι 14 μέρες και αυτό παίζει τον μέσο όρο. Τελικά να τον προτείνουμε για πρόεδρο στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Τελικά σήμερα στην Ευρωπή διορθώνει και λέει ότι είναι εισήγηση. Ας πούμε λέει ότι είναι εισήγηση. Άγεται και φέρεται ανάλογα με τον αντίκτυπο που έχουν οι βλακίες του. Είναι βαριές κουβέντες αυτές. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια πολύ σοβαρή κρίση. Ακριβώς. Για όλη τη χώρα, για όλο το πλανήτη και για την Καστοριά. Χρειάζεται, το έχω πει από την πρώτη στιγμή, υπευθυνότητα και σοβαρότητα. Να σταθούμε όλοι στο ύψος των περιστάσεων και αυτοί που παίρνουν τις πολιτικές αποφάσεις να είναι αποφάσεις προς το συμφέρον των πολιτών. Δεν είναι δυνατόν να κάνουμε σύσκεψη στην οποία μας καλούν και δεν έχουν ούτε μία πρόταση. Και το μόνο που έχουν να προτείνουν είναι να βάλουμε ένα ασθενοφόρο έξω από το νοσοκομείο για να μεταφέρει τα περιστατικά σε άλλα νοσοκομεία. Έχω καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις. Κρούω τον κόδωνα του κινδύνου εδώ και πάρα πολύ καιρό. Το ίδιο κάνει και η επιστημονική ιατρική κοινότητα της Καστοριάς. Κανένας δεν ενδιαφέρεται. Έχουν φτάσει τα πράγματα σε οριακό σημείο από την ανεπάρκεια και την ανικανότητά τους. Και πάλι λέω ότι θα πρέπει να υπάρξει υπεύθυνη στάση, γρήγορες αποφάσεις, ώστε να μην είναι αθωράκιστοι η πόλη μας και οι πολίτες. Δεν είναι δυνατόν να γίνονται προτάσεις οι οποίες δημιουργούν μεγάλο πρόβλημα. Προτάσεις οι οποίες δεν έχουν κανένα επιστημονικό υπόβαθρο. Είναι ανεύθυνες. Δεν είναι δυνατόν ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, για παράδειγμα, και ο ΕΟΔΗ να ορίζουν ότι ο χρόνος επόασης για τον ιό είναι 14 μέρες και ο βουλευτής που θέλει να λέγεται γιατρός και μάλιστα πνευμονολόγος να κάνει υπολογισμούς με το κομπιουτεράκι για να βρει τον μέσο όρο των 14 ημερών. Παγκόσμια πρωτοτυπία. Σε μια πόλη που έχει πολύ σοβαρό πρόβλημα. Πολύ σοβαρό και αυτή τη στιγμή. Είμαι αυστηρή, γιατί το πρόβλημα αυτό πολύ φοβάμαι ότι είναι ακόμη στην αρχή. Αυτό τουλάχιστον το λένε και οι γιατροί. Ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου σήμερα είπε επί 10. Ό,τι ακούτε επισήμως, επί 10 στατιστικά ιατρικά σας το λέω.
Οι εργαζόμενοι. Εγώ δεν είμαι επιδημιολόγος, δεν μπορώ να δώσω νούμερα. Εκείνο όμως που λέω είναι ότι οι πολιτικοί πρέπει να παίρνουν αποφάσεις. Και πρέπει να μην είναι φιδωλή. Κυρία Τελιγιορίδου, εσείς με την κραυγή αυτή αγωνίας που ακούτε από τους εργαζόμενους, γιατί πραγματικά αυτή τη στιγμή οι εργαζόμενοι καταλαβαίνετε πώς πάνε στο νοσοκομείο. Δηλαδή, εγώ απορώ πώς αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται εκεί. Πιστεύετε ότι είναι λογική η πρόταση? Θέλω να σας ρωτήσω λίγο για την πρόταση του κύριου Κουσουρή, του Προέδρου των Εργαζομένων του νοσοκομείου, να κλείσει το νοσοκομείο για κάποια 24 ώρα, να απολυμανθούν όλοι οι χώροι, να ελεγχθούν όλοι οι εργαζόμενοι. Κύριε και Νατούλη, να πάμε με ένα καθαρό νοσοκομείο στην πορεία. Καθαρά λοιπόν θα σας απαντήσω, ναι, ότι το κλείσιμο του νοσοκομείου είναι αν μη τι άλλο αντικοινωνικό. Από την άλλη αντιλαμβάνομαι πλήρως την ανησυχία των εργαζομένων που πραγματικά είναι ήρωες, γιατί σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Το κλείσιμο πάντως, διευκρινίζει ο κ. Κουσουρής, δεν θα είναι για πάντα, θα είναι για κάποιες 2-3 μέρες, όσες χρειαστούν για να απολυμανθούν τα πάντα. Εγώ εκείνο που θέλω να πω είναι ότι θα πρέπει να πάρθουν όλες εκείνες οι αποφάσεις που θα εξασφαλίζουν τη λειτουργία και την αποτελεσματικότητα του νοσοκομείου, την ασφάλεια του προσωπικού που εργάζεται σε αυτό και την θωράκιση της δημόσιας υγείας για την περιοχή μας. Και αυτά έπρεπε ήδη να έχουν γίνει. Αλλά όταν μιλάμε και λέμε ότι δεν πάμε καλά και πρέπει να πάρετε αποφάσεις, μας κατηγορούν ότι κάνουμε αντιπολίτευση. Σε ένα θέμα που σας μιλώ με το χέρι στην καρδιά, δεν έχουμε σκοπό να κάνουμε αντιπολίτευση. Τον κόδωνα του κινδύνου κρούμε και λέμε να σταματήσει η ανευθυνότητα. Να λειτουργήσουν όλοι με μυαλό. Με ψυχραιμία, με υπευθυνότητα, με ιδιαίτερη προσοχή. Οι πολίτες να ακολουθούν όλες τις οδηγίες που δίνονται κεντρικά από το Υπουργείο Υγείας, από την πολιτική προστασία και από τον ΕΟΔΗ. Και εδώ να σοβαρευτούν όλοι. Λοιπόν, κυρία Τελιγιορίδου, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά που ακούγονται. Θα δούμε τι θα γίνει πραγματικά και τις επόμενες μέρες. Πραγματικά. Και όχι μέρες πια, καλά. Ώρες. Εγώ κύριε Νατσούλη θέλω να σας πω ότι πραγματικά ενδιαφέρομαι να βοηθήσω. Γι' αυτό έκανα και συγκεκριμένες προτάσεις, ναι, στις οποίες αν είχαν προχωρήσει σήμερα δεν θα είχαμε τόσο μεγάλο πρόβλημα. Παρόλα αυτά όμως, ναι, έστω και τώρα πρέπει να προχωρήσουν. Γιατί αν για παράδειγμα όταν φωνάζαμε το προηγούμενο διάστημα πριν από 2 μήνες κρατήστε τον κόσμο από τις 5.500 που στελεχώνει τις δομές υγείας, είχαμε στόχο να ιδιωτικοποιήσουμε το δημόσιο σύστημα. Με ακούτε? Σας ακούω πολύ καθαρά και με προσοχή. Τέλος πάντων θα τα πούμε, τώρα είναι μια κρίσιμη κατάσταση. Πρέπει να βοηθήσουμε όλοι, ναι, αλλά δεν μπορούν να ακούγονται ανερμάτιστα πράγματα. Μάλιστα. Σε όλο τον πλανήτη η καραντίνα 14 μέρες και στην Καστοριά με τα ιδιαίτερα γονίδια 7. Τι πράγματα είναι αυτά? Για ιδιαίτερα γονίδια μίλησε και ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου της Καστοριάς. Με την έννοια την οποία λέτε και εσείς, καταλαβαίνετε. Και εκείνος δεν μπορούσε να διανοηθεί. Μα είναι άκρως αντιεπιστημονικό όλο αυτό. Και σας το λέω σαν επιστήμονας των επιστημών υγείας. Μάλιστα. Κύριε Τελιγιορίδου, για ό,τι νεότερο πραγματικά, γιατί οι ειδήσεις είναι. Οι ειδήσεις έχουμε σε πολύ πυκνό χρόνο πολλές ειδήσεις, πολλή πληροφορία και η υπόλοιπη ημέρα έχει πάρα πολλές ειδήσεις. Εξελίσσεται με πολύ ενδιαφέρον ημέρα. Οπότε για οτιδήποτε νεότερο τα λέμε και αύριο. Σας ευχαριστούμε καλά, πάρα πολύ. Κύριε Νατσούλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.